Μην τολμήσεις! Και είμαι πολύ σοβαρός σε αυτό που σου λέω. Μη διανοηθείς να υψώσεις κάποιο από τα όπλα στο κεφάλι σου. Γιατί θα θυμώσω και θα σε μαλώσω. Γεια χαρά! Σήμερα λοιπόν στην εκπομπή ο διάδοχος του Γυριγγέλος θα καλωσορίσουμε τον νεόφυτο, ο οποίος θα μας δείξει ένα από τα κόλπα του. Είσαι έτοιμος, νεόφυτε? Είμαι έτοιμος, ήρθα. Ναι. Καλησπέρα σας κύριες και κύριοι. Κάποιο από αυτά τα πιστόλια, εδώ υπάρχουν, δεν τα βλέπετε εσείς, είναι οπλισμένα. Εγώ λοιπόν θα βρω ποιο είναι αυτό που δεν είναι οπλισμένο. Πιο χαμηλά. Άκου παιδόν! Είσαι ανεύθυνος! Σου λέω, αν δεν ήταν ζωντανή εκπομπή, θα σε χτυπούσα! Προσπαθώ να ηρεμήσω, γιατί είμαι πολύ νευριασμένος. Άφητε όλα καλά. Καλά, άφητε. Πραγματικά λυπάμαι για το θέμα.